σήμερα βρισκόμαστε στο νομό Έμπρου και ξεκινάμε να επισκεπτόμαστε την περιοδία αυτή. Ξεκινάμε από το υποκατάστημα του ΕΛΓΑ. Θα πάρουμε μια συνολική ενημέρωση από το πρώτο χέρι, από τους εργαζόμενους στον οργανισμό, για το τι ζημίες έχουν συμβεί στον Μπαμπάκι κατά κύριο λόγο, αλλά και σε άλλες καλλιέργειες του νομού, ιδιαίτερα το 18 που ήταν μια δύσκολη χρονιά, αλλά να δούμε και πώς εξελίσσεται το 2019. Για το 2018, όπως είχαμε υποσχεθεί και όπως είχαμε συζητήσει και συναποφασίσει με τους βουλευτές του νομού, με τους τοπικούς παράγοντες πριν τις γιορτές, πριν από τις γιορτές των Χριστουγέννων, πριν από το νέο έτος, δόθηκε η συνδεδεμένη κατεβάζοντας 92% το πλαφόν, έτσι ώστε η συντριπτικά μεγαλύτερη πλειοψηφία που είχε παράδοση να πάρει τη συνδεδεμένη. Αυτό έγινε. Τώρα εξετάζουμε τη δυνατότητα, λόγω του πράσινου σκουλικιού, να ενεργοποιήσουμε και το πρόγραμμα των ΚΟΕ, τον ΨΕΑ, το παλιό ΨΕΑ. Ήταν μια δύσκολη χρονιά. Ακριβώς επειδή ήταν μια δύσκολη χρονιά, ενεργοποιήσαμε όλα τα εργαλεία που είχαμε στη διάθεσή μας και όχι προεκλογικά όπως συνέβαινε παλαιότερα, και ελπίζουμε να μην ξανασυμβεί σύντομα. Και θα παλέψουμε γι' αυτό. Ενεργοποιήσαμε όλα τα εργαλεία και ένα από αυτά ήταν η έκτακτη οικονομική ενίσχυση, γνωστή ως Ντεμίνιμις. Αυτή δόθηκε στους καπνοπαραγωγούς του νομού Έβρου, δόθηκε σε όλους τους καπνοπαραγωγούς της Θράκης το μεγαλύτερο ποσοστό που είχαμε τη δυνατότητα, έφτανε τα 100 ευρώ το στρέμμα. Ενισχύθηκε η κτηνοτροφία με το ίδιο πρόγραμμα. Ενώ, όπως είπαμε, κατέβηκε και το πλαφόν στο Μπαμπάκι, προκειμένου να πάρουν όλοι τη συνδεδεμένη. Ο ΕΛΓΑ κάνει πολύ καλά τη δουλειά του, έχει πολλή δουλειά, δυστυχώς το 18 έχει πολλή δουλειά, δεν θέλουμε να έχει τόσο δουλειά. Ωστόσο, φαίνεται ότι η φετινή χρονιά θα εξελιχθεί καλύτερα από την προηγούμενη.